Καμπόη, να τη φουντάρω. Ναι, κάνε στασίδι. Τι είπατε τώρα, ρε παιδιά? Με ρώτησε καμπόι, δηλαδή παλικαράκι, να τη φουντάρω, δηλαδή να καθίσω. Και του είπα, κάνε στασίδι. Δηλαδή, κάθισε. Σεις, φίλτατε, υπήρξατε το θύμα του χτεσινού αφροόπτου. Ξένος είναι. Όχι, γιατί? Γιατί μου τα λέει εγγλέζικα. Όχι, σε ρωτάει αν ήσουν εσύ που σε σβάρνισε χθες με το τρεχούμενο. Α, μάστα. Δώσε βάση. Έπεσα σε κόντρα τσουλήθρα. Τι έκανε, λέει? Έπεσε σε κόντρα τσουλήθρα. Δηλαδή, έπεσε σε ρόδα που τον πήρε ανάποδα. Το οποίον εγώ κρατάω μπουζουριέρα και δεν φαναριάζω για να μην ψηλιαστούνε τα μουσικόκουτα. Συγγνώμη. Μουσικόκουτα. Τα τρανζίστορ. Πάει κρυφά και δεν ανάβει φώτα, να μην καταλάβουν ότι μεταφέρει τρανζίστορ. Ο Τζες με βλεπαριάζει επί του πιεστηρίου. Εγώ τον βλέπω την τελευταία στιγμή. Ώσπου να ρίξει σβούρα η κλάβα του. Ώσπου να δουλέψει το μυαλό μου. Με κάνει 4 με 0. Τον τζάκισε. Το οποίον πενεί και πενεί. Το οποίο σημαίνει ότι φταίμε και οι δυο 50-50, μισά-μισά. Καλά, εσύ πού τα καταλαβαίνεις τα πενεί και πενεί? Καημένε μπαμπά, στην πιάτσα γυρίζουμε. Να μην ξέρουμε και τα νέα ελληνικά. Φίλτατε, είναι πολύ τιμητικό ότι ομολογείτε κι εσείς την ευθύνη σας. Δεν απομένει λοιπόν παρά να ορίσετε ένα συμβιβαστικό ποσό αποζημιώσεως ή να καταλήξει καλώς το λυπηρόν αυτό επεισόδιο. Τώρα τι έκανε, με έβριξε? Όχι αδελφέ, θέλει να σου δώσει αποζημίωση λέει. Σπάς τα μπρος σου και ξαναρίξε.